Στο κέντρο του νομού Ηρακλείου, μία επιμήκης λωρίδα γης που ξεκινά από το βόρειο τμήμα του νομού και φτάνει μέχρι τα νότια παράλια του νησιού, οριοθετεί το Δήμο Αρχανών Αστερουσίων. Ένα δήμο με εξαιρετικά ποικιλόμορφο ανάγλυφο, χάρη στους δύο ορεινούς όγκους του, το Γιούχτα και τα Αστερούσια, την έφορη πεδιάδα της Μεσαράς που από την αρχαιότητα αποτέλεσε σκηνικό μεγάλων πολιτισμών, αλλά και τις λοφώδεις εξάρσεις, τους χήμαρους και τα φαράγγια που χαράσουν το τοπίο, διαμορφώνοντας ιδανικά περιβάλλοντα για σπάνια είδη πανίδας και χλωρίδας. Τα βουνά του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων ανήκουν στο δίκτυο προστατευόμενων περιοχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης Natura 2000. Ο Γιούχτας φιλοξενεί πάνω από 360 είδη φυτών και 40 είδη πουλιών, με πιο σημαντικό το όρνιο, που χρησιμοποιεί το βουνό ως τόπο φωλεοποίησης και αναπαραγωγής. Μαζί με τα τρία γειτονικά φαράγγια, το Κνοσανό, το Κουναβιανό και το Αστρακιανό, αποτελούν ενιαίο φυσικό οικοσύστημα και συνιστούν όλα μαζί το υποπροστασία οικολογικό πάρκο του Γιούχτα. Τα Αστερούσια, ο νοτιότερος ορεινός όγκος της Ευρώπης, είναι βουνά τραχιά και άνυδρα. Τα άδεντρα βουνά των Αστερουσίων έχουν μία μοναδική γοητεία και ακόμα πιο μεγάλη οικολογική αξία. Το 55% των ειδών που έχουν καταγραφεί συνολικά στην Κρήτη το συναντάμε εδώ, ενώ το πλήθος μεταναστευτικών πουλιών που σταθμεύουν στην περιοχή χρησιμοποιούν ως ενδιάμεσους σταθμούς τις λιμνοδεξαμενές στα Αρμανόγια και στα Δαμάνια που βρίσκονται στη μεσόγεια ζώνη του Δήμου. Η ωραία φύση και η έφορη γη του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων δεν θα μπορούσε παρά να προσελκύσει τον άνθρωπο ήδη από τα χρόνια της αρχαιότητας. Απέραντες καλλιεργήσιμες πεδιάδες, ψηλά βουνά, κατάλληλα για βοσκοτόπια και πλούσια νερά ήταν ένας ιδανικός συνδυασμός για την ανάπτυξη μεγάλων πολιτισμών που καλλιεργούν, χτίζουν και οργανώνονται εδώ και 5.000 χρόνια. Ο Γιούχτας από μόνος του μπορεί να αποτελέσει ένα κατεξοχήν προορισμό για οποιονδήποτε θελήσει να περιηγηθεί στην νεολιθική και κυρίως στη μινωική Κρήτη. Το ιερό βουνό που μοιάζει με ανθρώπινο πρόσωπο στραμμένο προς τον ουρανό ταυτίστηκε με τον τάφο του Δία και λατρεύτηκε σε κάθε του σημείο. Οι θέσεις αυτές του Γιούχτα, μαζί με το ανακτορικό συγκρότημα της τουρκογειτονιάς των Αρχανών, το προϊστορικό νεκροταφείο Φουρνή, τη μινωική έπαυλη στο Βαθύπετρο, όπου ανακαλύφθηκε ένα από τα πιο ολοκληρωμένα πατητήρια ίνου του 1600 π.Χ. και πολλά άλλα, αποδεικνύουν ότι ο Γιούχτας και οι Αρχάνες είναι ένας αρχαιολογικός θησαυρός. Ολόκληρος ο Δήμος είναι σπαρμένος με αρχαιολογικές θέσεις. Κουνάβι, Αστρακή, Αστρίτσι, Χουδέτσι, Ρωτάση, Χάρακα, Μαδέ, Λιγόρτινος, Τσούτσουρος. Είναι θέσεις όπου έχουν βρεθεί σημαντικότατα υπολείμματα της ανθρώπινης δραστηριότητας κατά την εποχή του Λίθου, τη μινωική περίοδο και μετέπειτα. Ο Δήμος Αρχανών Αστερουσίων έχει άλλο ένα μοναδικό πλεονέκτημα. Στα 59 συνολικά χωριά του Δήμου που ξεφυτρώνουν παντού πίσω από τους λόφους, στους πρόποδες των βουνών, στις μεγάλες πεδιάδες, ο επισκέπτης έχει την ευκαιρία να γνωρίσει τη ζωή στην ενδοχώρα της Κρήτης. Οι Αρχάνες είναι ένας από τους ωραιότερους οικισμούς σε όλη την Κρήτη. Ο οικισμός αυτός καταγράφει περισσότερα από 4.000 χρόνια ζωής και παρουσιάζει εξαιρετικό αρχιτεκτονικό και πολεοδομικό ενδιαφέρον. Η Αιθιά, πάνω στην οροσειρά των Αστερουσίων, σε υψόμετρο 750 μέτρων, ανάμεσα σε 5 βουνοκορφές, είναι τυπικό δείγμα κρητικού ορεινού χωριού, φημισμένη για την αρχιτεκτονική της κληρονομιά, χάρη στις προσπάθειες των ίδιων των κατοίκων. Το ιστορικό χωριό Βαρβάρι, η σημερινή Μυρτιά, είναι ο τόπος καταγωγής του Νίκου Καζαντζάκη, ενός από τους σημαντικότερους σύγχρονους Έλληνες λογοτέχνες και ίσως ο περισσότερο μεταφρασμένος παγκοσμίως. Εδώ, στην ωραία πλατεία του χωριού, δεσπόζει το σύγχρονο και καλά οργανωμένο μουσείο που αποτελεί σήμερα παγκόσμιο πνευματικό προσκύνημα και δεν είναι υπερβολή να ισχυριστεί κανείς ότι είναι από μόνο του ένας βασικός λόγος για να επισκεφτεί κανείς την περιοχή.
Μερικά χιλιόμετρα πιο μακριά, ένα μικρό χωριό, το Χουδέτσι, είναι μια ζωηρή κυψέλη μουσικής παράδοσης και πολιτισμού. Στο μικρό αυτό χωριό, η κίνηση από μουσικούς κάθε ηλικίας και προέλευσης δεν σταματά σχεδόν ποτέ. Το μυστικό είναι το μουσικό εργαστήρι Λαβύρινθος, με το φημισμένο μουσικό Ross Daly, που έχουν καταστήσει το χωριό παγκοσμίου εμβέλεια σημείο αναφοράς, διοργανώνοντας συναυλίες και σεμινάρια μουσικών τροπικών οργάνων που παρακολουθούν μαθητές από όλο τον κόσμο. Το Αστρίτσι με τη σειρά του αποτελεί τον τόπο του περίφημου πολιτιστικού κάμπινγκ, ενός φεστιβάλ πανελλήνιας εμβέλειας που διοργανώνεται κάθε χρόνο στα μέσα του καλοκαιριού σε μια πανέμορφη περιοχή του Δήμου, στο φαράγγι του Άι Γιάννη, στην Κάτω Βρύση. Το πολιτιστικό κάμπινγκ φιλοξενεί φοιτητικές θεατρικές ομάδες και μουσικά σχήματα, ενώ οι πολιτιστικές δραστηριότητες που κάθε χρόνο εμπλουτίζονται περιλαμβάνουν χορό, θέατρο, μουσική, εικαστικά, φωτογραφία και πολλά άλλα. Είναι αλήθεια ότι δύσκολα φαντάζεται κανείς πως μια περιοχή που βρίσκεται τόσο κοντά στο αστικό κέντρο του Ηρακλείου έχει τόσες πολλές διεξόδους και για τόσο ειδικά ενδιαφέροντα. Φυσιολάτρεις, πεζοπόροι, λάτρεις των σπορ του βουνού, περιηγητές θρησκευτικών και πολιτιστικών μνημείων, οικογένειες, ομάδες νέων και μαθητών ξέρουν ότι εδώ θα βρουν μια φύση ανώθευτη. Πάνω από 14 είναι τα φαράγγια του Δήμου που απευθύνονται τόσο στους εξειδικευμένους λάτρεις του κάνιονινγκ, όσο και σε αυτούς που αναζητούν ευχάριστες διεξόδους αναψυχής στην παρθένα φύση και σε μαγευτικά τοπία. Το Κνοσανό, το Αστρακιανό, το Κουναβιανό και το φαράγγι της Πηλιώτισσας, το φαράγγι του Μαριδακίου και το ρέμα του Αγίου Νικήτα είναι φαράγγια με εντυπωσιακή βλάστηση και κατά κανόνα καλά διαμορφωμένα μονοπάτια και σήμανση κατάλληλη για την εύκολη διάσχισή τους από κάθε ενδιαφερόμενο ανεξαρτήτου ηλικίας. Τα φαράγγια του Αμπά, του Αγίου Νικήτα, το Εθιανό, του Τσούτσουρα, του Μαριδακίου, το Κακοπέρατο, το Μεσοσφίνι είναι βαθιές χαρακές στα απόκρημνα βουνά των Αστερουσίων που ξεκινάνε συνήθως από ψηλά για να καταλήξουν στις νότιες ακτές. Τα φαράγγια αυτά είναι από τα ωραιότερα της Κρήτης με εντυπωσιακούς καταράκτες και καταβάσεις που κόβουν την ανάσα που προσελκύουν λάτρεις του κάνιονινγκ από όλο τον κόσμο. Οι λάτρεις της περιπέτειας θα βρουν εδώ ιδανικό πεδίο και για πλήθος άλλες υπαίθριες δραστηριότητες τύπου extreme sports. Αναρρίχηση, ποδήλατο βουνού, αλλά και ορειβασία ή πεζοπορία στα μονοπάτια του Δήμου, με πιο γνωστό το ευρωπαϊκό μονοπάτι Ε4, το οποίο περνάει από τις Άνω και τις Κάτω Αρχάνες, τη Μυρτιά και τους Αστρακούς. Η μορφολογική ποικιλία του τοπίου του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων δεν θα μπορούσε παρά να αποτυπώνεται και στις παραλίες του. Ο Τσούτσουρας είναι γνωστός για το καλό ψάρι. Δίπλα ακριβώς το Μαριδάκι, γραφικός οικισμός καλά κρυμμένος ανάμεσα στις χαράδρες του βουνού, απολαμβάνει μία ήσυχη και πεντακάθαρη παραλία, ενώ αμέσως δυτικότερα, μετά από πεζοπορία ενός τετάρτου και αφού περάσει ο επισκέπτης μέσα από το πολύχρωμο από άνθη μοναστήρι του Αγίου Νικήτα, φτάνει σε μια πολύ όμορφη παραλία. Ο Δήμος Αρχανών Αστερουσίων είναι μια περιοχή ιδανική και για άλλες ομάδες τουριστών που αναζητούν πιο εξειδικευμένες μορφές τουρισμού. Ο θρησκευτικός, ο γαστρονομικός, ο ηνικός τουρισμός βρίσκουν την απόλυτη έκφρασή τους σε αυτόν τον τόπο. Τα τρία μοναστήρια του Δήμου,
η Μονή Επανοσύφη, η Σπηλιώτισσα και ο Άγιος Νικήτας, πέραν του ότι βρίσκονται σε απολαυστικές τοποθεσίες, προσφέρουν μοναδικές ευκαιρίες γνωριμίας με το μοναστικό τρόπο ζωής. Ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια των μεγάλων γιορτών της χριστιανοσύνης, τα μοναστήρια αυτά ανοίγουν τις πόρτες τους για να φιλοξενήσουν όσους πιστούς επιθυμούν να συμμετέχουν στις κατανυκτικές θρησκευτικές τελετές και μυστήρια. Ο γαστρονομικός και εινικός τουρισμός με τη σειρά τους, όλο ένα και περισσότερο κερδίζουν έδαφος. Εδώ παράγεται πάνω από το 70% της συνολικής παραγωγής επωνύμου κρασιού στην Κρήτη. Αξιόλογες βιομηχανικές μονάδες ορίμανσης και εμφιάλωσης ίνου αξιοποιούν τις ξεχωριστές ποικιλίες ταφυλιού της περιοχής, παράγουν και εμφιαλώνουν μερικά από τα πιο ονομαστά κρασιά της Κρήτης. Σπουδαίο ρόλο στην οικονομία της περιοχής έχει το ελαιόλαδο, που παράγεται σε μεγάλες ποσότητες και συλλέγεται, τυποποιείται και εμπορεύεται από μεγάλες και σύγχρονες μονάδες τυποποίησης. Στα μεγάλα υψόμετρα και τους ορεινούς σχηματισμούς με τα ξερά και άγωνα εδάφη ευνοείται η ανάπτυξη της κτηνοτροφίας, που εκτός από το κρέας δίνει θαυμάσια γαλακτοκομικά προϊόντα. Θα μπορούσε κανείς να παριθμίσει δεκάδες άλλα προϊόντα και πολύ περισσότερες γευστικές παραλλαγές τους, που συνθέτουν συνολικά έναν ανεξάντλητο γαστρονομικό πλούτο, προϊόν μιας συσσωρευμένης διατροφικής κουλτούρας. Φύση, πολιτισμός, άνθρωπος είναι το τρίπτυχο του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων. Ενός Δήμου με πλήθος πόλων έλξης σε μια ανεπανάληπτη αρμονία που συνθέτουν ένα γοητευτικά ζωντανό παρόν στη συνέχεια ενός μακρινού, μυστηριακού και μυθικού παρελθόντος. Σας προσκαλούμε να μας γνωρίσετε.